Εάν σας αρέσει αυτό, που είμαι σίγουρη ότι σας αρέσει, τότε με αυτό εδώ θα ξετρελαθείτε, αφού η ομοιότητά τους είναι απίστευτη. Τολμώ να πω ότι αυτό εδώ είναι και λίγο καλύτερο, μιας και η διάρκεια του είναι εξαιρετική και οι νότες του ακόμα πιο έντονες. Και φυσικά μιλάμε για το νέο Body Mist στην ολοκαίνουργια σειρά της Scandal Beauty Pistachio Caramel. Δεν μπορείτε να φανταστείτε για τι άρωμα μιλάμε. Τόσο αισθησιακό, τόσο σεξι, τόσο ταξιδιάρικο. Είναι μια σκέτη απόλαυση. Και ο λόγος που το συγκρίνω με το Sol είναι ότι μοιάζουν απίστευτα και επειδή ξέρω ότι αγαπάτε αυτό εδώ, όπως το αγαπώ και εγώ και οι περισσότερες από εμάς, αυτό εδώ θα μπει στα πολύ αγαπημένα σας. Οι υπέροχες νότες του είναι αυτές που το κάνουν μοναδικό. Στη βάση του θα συναντήσουμε ξηρούς καρπούς, βούτυρο και αισθησιακή ζεστασιά. Ενώ στην καρδιά του θα βρούμε κρεμώδες βανίλια με διακριτικές φρουτώδες νότες. Και φυσικά η κορυφή του αποτελείται από γλυκό φιστίκι και ζεστή καραμέλα. Η συλλογή Pistachio Caramel, όπως και όλες οι συλλογές από Scandal Beauty, είναι ολοκληρωμένη. Θα βρούμε body scrub, body butter, body lotion και φυσικά αγαπημένο body mist. Κάπως έτσι λοιπόν μυρίζει η νέα Pistachio Caramel από τη Scandal Beauty. Είμαι σίγουρη ότι θα τη λατρέψετε. Είναι αισθησιακό, γλυκό, σεξι το άρωμά της, πολύ ζεστό, πολύ θηλυκό άρωμα. Εγώ την αγαπώ, είμαι σίγουρη ότι θα μπει και στα δικά σας αγαπημένα. Ήδη κυκλοφορεί, έναν μικρό χαμό τον έχει κάνει. Δεν υπάρχει περίπτωση να την μυρίσετε και να μην την αγαπήσετε. Αναζητήστε την, δοκιμάστε την και θα με θυμηθείτε. Ελπίζω αυτό το πολύ ωραίο και αρωματισμένο βίντεο να ήταν χρήσιμο για εσάς σήμερα. Εμείς θα λέμε σύντομα ξανά σε κάτι άλλο νέο και ωραίο, όπως πάντα.